δείτε προσεκτικά αυτό που ακολουθεί. Αν το βρήκατε, μη μιλήσετε. Την Κυριακή τρέχουμε και ψάχνουμε αυτό το θέμα. Είμαστε καλά? Όχι είναι η απάντηση. Θα ήθελα να είσαστε όλοι προσεκτικοί κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, μην έχουμε κανένα τραυματισμό. Έχουμε βέβαια τα παιδιά του Ερυθρού Σταυρού εδώ πέρα μαζί μας. Οι χωριοπαζίδες κυνηγάνε το χρώμα κόκκινο. Οι χωριοζήρες κυνηγάνε το χρώμα μπλε. Τα βρούδα το πράσινο ή ό,τι να είναι το άσπρο, τα τσιβάπαλα το μαύρο. Δεν θέλω να καταστρέψετε κανένα δεξιμένο της ομάδας. Σας παρακαλώ. Σε περίπτωση που θα γίνει αυτό, οι κριτές θα ενημερώσουν, θα υπάρξει ποινή 1/4 η ομάδα έξω από το παιχνίδι. Θα ήθελα λοιπόν τώρα όλες οι ομάδες να ανακατευτείτε. Όλες πείτε να ανακατευτείτε. Έλα στο πλέτερ, έλα στο πλέτερ, πάμε. Έλα μπείτε λίγο στο πλέτερ, πάμε να παίξουμε, όχι εμιτούμε. Πάμε, έλα. Θα ήθελα λοιπόν σε αυτό το σημείο όλοι οι αρχηγοί των ομάδων να έρθουν εδώ πέρα που είναι. Θα ήθελα να κατευθούν και να βγουν 18 άτομα. Το κάθε 2 άτομα, το ζευγάρι σε 2 άτομα από διαφορετικές ομάδες. Δεν
πάνω, θα πρέπει να το παραγώσετε στους τεχνικούς πάνω. Αν θα βρείτε κλειδί, θα πρέπει να βρείτε τα κουτιά, να τα ανοίξετε και να πάτε τα κομμάτια που υπάρχουν μέσα, να δώσετε στους τεχνικούς. Να ψάξετε τα βρείτε. Στην δοκιμασία, βάλτε τα χέρια και τα ενώσετε, θα πάτε μέσα. Μέχρι να δείτε το ραχίδι. Μάρια, πίσα μάθε και πίσα! Μαρία, πίσα Μαρία! Πίσα μάτια και πισάτε τα άλλα, πάμε! Έλα Μαρία! Έλα Τόνι! Έλα Τόνι! Έλα Γεωργία! Πάμε δυνατά Μαρία, πίσα! Έλα Μαρία! Δυνατά! Πισάτε Μαρία, πίσε μάτια και πίσα! Πίσε μάτια Μαρία! Δυνατά Μαρία! Πάμε! Μαρία, πίσα! Πίσα Μαρία! Πίσε τα μάτια και πισάτε τα άλλα! Έλα! Πίσα μάτια! Μαρία, πίσα μάτια! Δυνατά κορίτσια! Πίσα μάτια, πισάτε! Μαρία, πίσα μάτια! Πίσα μάτια! Βρήκατε κάτι παιδιά! Πίσα Μαρία! Πίσα δυνατά! Πισάτε Μαρία! Πίσα Τόνι! Πισάτε Μαρία δυνατά! Δυνατά! Δυνατά Μαρία! Μαρία, μέσα στο αλεύρι, μέσα! Πίσα Μαρία! Πίσα μάτια! Ναι.